Άλλη μια όμορφη μέρα ξεκινάει, άλλο ένα όμορφο unboxing θα έχουμε σήμερα. Επειδή δεν ξέρω τι έχει μέσα στο κουτί, δεν είμαι καλά ενημερωμένος για το συγκεκριμένο μοντελάκι. RC είναι, συνεχίζουμε τα unboxing για RC, το ανοίγουμε να το δούμε και στην πορεία βλέπουμε και κάνουμε. Από την κούτα φαίνεται ότι είναι πάρα πολύ μεγάλο. Δείτε το λιγάκι έτσι. Losi, Lasernat. Ένα από τα πιο ωραία buggy off-road αυτοκινητάκια. Το συγκεκριμένο είναι αντίγραφο πραγματικού αυτοκινήτου. Εννοείται ότι είναι brushless, εννοείται ότι είναι 4x4, 1/10 είναι, αλλά νομίζω είναι λίγο μεγαλύτερο, το μέγεθος του είναι λίγο μεγαλύτερο από 1/10, δηλαδή μπορεί να πιάνουν και το 1/8 σαν μέγεθος. Ανυπομονώ και εγώ να το ανοίξω, να το δω λίγο πιο μέσα πως είναι, οπότε συνεχίζουμε. Από πού να ξεκινήσω? Ας βγάλω πρώτα τα εύκολα κουτιά. Το εγχειρίδιο και τελευταίο το όχημα. Τίποτα άλλο μέσα στο κουτί. Φοβερό όχημα. Βλέπω και ελαστιχάκια εδώ πέρα, αλλά άρμα για να μην χάνονται εύκολα. Προβολής μπροστά εδώ, ακριβώς όπως είναι το αληθινό, το πρότυπο. Προβολής πάνω στην οροφή του αυτοκινήτου, ακριβώς όπως είναι το πρότυπο. Αντιστρεπτικά, ακριβώς όπως είναι το πρότυπο. Λαστιχάκι πολύ μαλακό και με πάρα πολύ ωραίο grip πάνω. Πέμπτη ρόδα, πλήρως λειτουργική. Έχει λεπτομέρειες ακριβώς όπως και το πραγματικό, με τρύπες στα πλάγια για να αερίζεται μέσα η μηχανή, το ψυγείο κλπ. Στα κράνη υπάρχει σωληνάκι όπως και στο πραγματικό, γιατί να παίρνουν αέρα μέσω φίλτρου η οδηγία από την πολύ σκόνη που βγάζει. Και οι δύο, οδηγός είναι οδηγός. Πολύ ωραίο φινίρισμα, πολύ ωραίο χρώμα. Πριν αρχίσουμε να το ανοίγουμε, ας δούμε τι περιέχουν τα υπόλοιπα. Έχει μπαταρίες για το χειριστήριο 3α. Όχι επαναφορτιζόμενες, απλές. Μπαταρία είναι έξτρα, αγοράστηκε έξτρα, δεν πάει μαζί με το όχημα. Και αντάπτορας για να το βάλουμε με αυτή την μπαταρία που είναι TAF. Χειριστήριο Spectrum. Ωραίο grip. Το smart χειριστήριο του Spectrum που έχει ένδειξη, εφόσον φοράμε smart μπαταρία, έχει ένδειξη για την κατάσταση της μπαταρίας. Παίρνει Bluetooth κάτω από το καπάκι για να επικοινωνεί με το κινητό μας τηλέφωνο ή με το tablet. Τα κλασικά κουμπάκια για να γυρίζουμε τα κανάλια reverse normal. Κουμπάκι που έχει 50% δύναμη του μοτέρ, 75% και 100%, και όταν λέω δύναμη εννοώ εδώ. Κουμπάκι για το bind. Αυτό εδώ το κουμπάκι είναι για το AVC, εάν έχει gyro πάνω. Αυτό εδώ πέρα είναι για να ρυθμίζουμε το gyro. Αν δεν έχει, ρυθμίζουμε τις ρόδες πόσο στροφή να κάνουν. Εδώ πέρα έχουμε το κουμπάκι που ρυθμίζουμε το brake. Σε αυτό εδώ πέρα έχουμε το steering trim, δηλαδή να διορθώσουμε το alignment στο τιμόνι. Και εδώ πέρα έχουμε το throttle trim, με το οποίο ρυθμίζουμε, μπορούμε να ρυθμίσουμε και τον γκάζι από εδώ πέρα πόσο δυνατό να είναι. Spectrum χειριστήριο, αλλά μέσα περιμένουμε να δούμε τεχνολογία Spectrum. Δηλαδή Escape να είναι Spectrum, ο receiver να είναι Spectrum, το servo του να είναι Spectrum, ο κινητήρας να είναι Spectrum. Είδαμε και το χειριστήριο. Η μπαταρία είναι 5.000 mAh, 4S μπαταρία, 5.000 mAh. Θα πηγαίνει πύραυλος.
Να δούμε τι άλλο έχει μέσα η τσάντα. Έχουμε μέσα το εχειρίδιο, αλουμινένιο ταμπελάκι, σαν αυτά τα στρατιωτικά που φοράνε στο λαιμό. Προστατευτικό για την κεραία, 3 ρενάκια, 1, 1,5 και 2 χιλιοστά. Κλειδί για τις ρόδες και ό,τι άλλο χρειαστεί εδώ πάνω. Και γρανάζι με τα βιδάκια του. Εάν θέλουμε να κάνουμε γρανάζωμα. Και ευχαριστήριο χαρτάκι από τη Hobby, από την Horizon. Ας ανοίξουμε σιγά σιγά να δούμε τι ανοίγει από αυτό το όχημα. Βγάζουμε τις ασφάλειες και το όχημα ανοίγει κατά αυτόν τον τρόπο και μένει έτσι ανοιχτό. Το καπάκι του έχει ενίσχυση με χοντρό πλαστικό, σκελετό πλαστικό δηλαδή, με λίγα λόγια. Έχουμε τα καλώδια εδώ πέρα που πηγαίνουν σε όλα τα φώτα που έχει, δηλαδή στα φώτα 1, 2, 3 εδώ, και το καλώδιο που πηγαίνει μέσα στο receiver από που παίρνει και εντολή. Εδώ ψηλά έχουμε το σέρβο του με servo saver, ένα πάνω και ένα μέσα, ο διακόπτης εδώ, on-off διακόπτης, και δίπλα το κουμπί προγραμματισμού, EC5 βίσμα με μεσαίο καλώδιο για να δίνει πληροφορίες για την μπαταρία, και εδώ πέρα είναι η θήκη της μπαταρίας. Αλουμινένιες μπουκάλες αμορτισέρ, ρυθμιζόμενες και μπρος και πίσω, κεντρικό διαφορικό πάνω στο μοτέρ, 2 αξονάκια που πηγαίνουν στο μπροστά και στο πίσω διαφορικό, κεντρικό διαφορικό, άξονας που δίνει την κίνηση μπροστά, άξονας που δίνει την κίνηση πίσω. Εδώ είναι ο receiver του, το σέρβο του, η κεραιούλα, και θα βάλουμε αυτό το πραγματάκι εδώ. Τώρα είναι και όμορφα, αλουμινένιο όλο από κάτω, χωρίς παραμορφώσεις. Όντως για 1/10 δεν μου κάνει, μου κάνει, το μέγεθός του είναι πολύ μεγαλύτερο. Έχουμε βάλει να φορτίζει η μπαταρία στον IMAX, και μέχρι να φορτίσει η μπαταρία ας δούμε κάποια άλλα πραγματάκια. Π.χ. είπαμε 1/10. Ας δούμε ένα άλλης μάρκας 1/10 αυτοκίνητο, να το συγκρίνουμε αυτό. Και ας πάρουμε το Outlaw που το έχουμε κάνει unboxing σε προηγούμενα επεισόδια. Αυτή είναι η διαφορά του. Το βάλουμε και έτσι πάνω να το δούμε. Είναι πιο μεγάλο το LaserNut. Γι' αυτό λέω ότι και 1/8 να μας το δίνανε, να έλεγε η περιγραφή 1/8, δεν θα λέγαμε όχι. Αυτό λοιπόν είναι το 1/10. Από θέμα ύψους είναι σχεδόν τα ίδια. Απλά άλλη κατασκευή, το Outlaw της FTX, άλλη κατασκευή, το LaserNut της Losi. Αρκετά βαρύ όχημα. Ας δούμε λίγο τα αμορτισέρ του. Βεντουζάρι κάτω, έτσι, κάθεται. Κάθεται κάτω. Λοιπόν, φορτίζουμε την μπαταρία του και το βλέπουμε σε λίγο σε λειτουργία. Μέχρι να φορτίσει η μπαταρία του LaserNut, η 4S, του έχουμε βάλει πάνω μία 3S μπαταρία. Έτσι αλλιώς δουλεύει ή με 3S ή με 4S. Το γραναζάκι που μας έχουν δώσει μέσα στην συσκευασία είναι 14 TAF. Σύμφωνα με το κατασκευαστή, λέει όταν βάζουμε 3S μπαταρία, καλό είναι να έχουμε το 14 TAF γραναζάκι πάνω για να δουλεύει καλύτερα το αυτοκίνητο. Όταν όμως χρησιμοποιούμε 4S μπαταρία, καλό είναι να έχουμε το 12 TAF, αυτό που είναι ήδη προεγκατεστημένο πάνω στο αυτοκίνητο, και μην τυχόν και κάνουμε το λάθος να δουλέψουμε το 14 TAF γρανάζι με την 4S την μπαταρία, διότι θα καταστρέψουμε τον ESC ή το μοτέρ. Αυτά λέει ο κατασκευαστής εδώ. Εμείς έχουμε βάλει πάνω την 3S, έχει το 14 το 12 το γραναζάκι πάνω. Δεν θα το δουλέψουμε έτσι, αν και δεν έχει πρόβλημα. Το βάλαμε πάνω μόνο και μόνο για να κάνουμε τον προγραμματισμό του αυτοκινήτου και για να το δουλέψουμε στον πάγκο.
Σε πρώτη φάση θα κάνουμε τον προγραμματισμό του αυτοκινήτου για να τον δούμε κιόλας. Ανοίγουμε το καπό του. Έχουμε συνδέσει πάνω την μπαταρία την 3S. Πάνω από τον Escape βγάζουμε το καλώδιο του ανεμιστήρα και βάζουμε το καλώδιο του προγραμματιστή μας. Ανάβουμε πάντοτε το χειριστήριο πρώτα και μετά ανάβουμε το αυτοκίνητο. Ο προγραμματιστής έχει διαβάσει ήδη το πρώτο πρόγραμμα, το οποίο είναι το πρόγραμμα 1 στη θέση 2. Σε αυτή τη θέση λοιπόν το αυτοκίνητο είναι προγραμματισμένο να έχει κίνηση μπροστά, να έχει κίνηση πίσω και να έχει και φρένα. Οι άλλες επιλογές του είναι το 1 που είναι μπροστά και φρένα και το 3 που είναι μπροστά και όπισθεν, χωρίς φρένα. Το αφήνουμε έτσι και πάμε στην επόμενη επιλογή μας. Το επόμενο πρόγραμμα είναι το 2. Αυτό είναι τα drag brakes. Δηλαδή πατάμε το γκάζι και όταν το αφήνουμε πόσο ποσοστό φρένο να έχουμε. Ο κατασκευαστής έχει βάλει 0%. Το πρόγραμμα 2 έχει 8 level, τα οποία είναι 0%, 5%, 10, 20, 40, 60, 80 και 100%. Καλό είναι όταν θα το χρησιμοποιήσουμε για το αυτοκίνητο, εάν το θέλουμε να κάνουμε crawling, τα φρένα τα θέλουμε στο 100%. Αλλά όταν θέλουμε να το χρησιμοποιήσουμε για τρέξιμο, καλό είναι τα φρένα να είναι στο 0%. Δηλαδή ανάλογα την περίπτωση που θα το χρησιμοποιήσουμε το αυτοκίνητο, θα ρυθμίσουμε και τα φρένα. Εμείς θα το αφήσουμε στο 0% γιατί αυτή τη στιγμή δεν θα κάνουμε crawling. Μόλις πάμε να το δοκιμάσουμε θα το βγάλουμε έξω για να το τρέξουμε. Πάμε στο επόμενο πρόγραμμα, στο 3. Το 3 εδώ πέρα είναι για το low voltage cut-off, για τις λίπο μπαταρίες. Είναι στη θέση 4 που είναι για 3 V ανά cell. Όπως σε όλα τα αυτοκίνητα, εμείς το βάζουμε στη θέση για 3,2 V ανά cell. Δεν θέλουμε να τη χαμηλώνουμε περισσότερο την μπαταρία. Οπότε πάμε στην επιλογή μας και το βάζουμε στο πρόγραμμα 3 στη θέση 5 και πατάμε το OK. Τώρα το έχουμε ρυθμίσει στα 3,2 V ανά cell. Το επόμενο πρόγραμμά μας, το 4, είναι το Start Mode. Αυτό έχει 9 level. Ο κατασκευαστής το έχει βάλει στο level 4, από ό,τι βλέπω, είναι για το πόσο απότομα θα ξεκινάει το αυτοκίνητο ανάλογα με τον γκάζι που του πατάμε. Και θα το αφήσουμε εκεί. Όλα αυτά θα τα πειράξει κάποιος ανάλογα με τα γούστα του. Το επόμενο πρόγραμμα είναι το 5. Στο 5 λοιπόν, εδώ φαίνεται ότι είμαστε στη θέση 3. Αυτό είναι το πρόγραμμα για το Max Brake Force. Στο 3 είναι 75% φρένα. Εμείς θα το χαμηλώσουμε στο 50% φρένα, άρα θα το βάλουμε στο 2. Οι επιλογές που έχουμε είναι το 1, 25% φρένα, το 2, 50% φρένα και το βάζουμε εδώ, το 3 είναι 75% φρένα, το 4 είναι 100% φρένα και το 5 τα απενεργοποιούμε εντελώς. Πάμε στο επόμενο πρόγραμμα που είναι το Max Reverse Force, δηλαδή πόσο δύναμη θέλει να έχει η όπισθεν. Ο κατασκευαστής το έχει βάλει στο 1 που είναι 25% δύναμη. Οι επιλογές είναι 1, 2, 3 και 4, δηλαδή 25, 50, 75 και 100%. Θα το βάλουμε στο 50% και πατάμε OK. 50% όπισθεν είναι καλή. Το επόμενο πρόγραμμα είναι το 7 και έχει να κάνει με το Initial Brake Force. Στο 1 είναι το default και είναι ανάλογο με τα drag brakes που έχουμε βάλει, δηλαδή το χειριστήριο σφυράει γιατί τόση ώρα το έχουμε ενεργοποιημένο και δεν το πειράζουμε και μας λέει ότι κάντε κάτι. Μόλις το κουνήσαμε σταμάτησε να βαράει. Λοιπόν, επανέρχομαι. Το πρόγραμμα το 7 λέει για Initial Brake Force. Ο κατασκευαστής το έχει default στο drag brake, δηλαδή όσο έχουμε ρυθμίσει το drag brakes τόσο παίρνει και αυτό.
Οι επιλογές μας είναι drag brakes 0%, 20% και 40%. Το αφήνουμε όπως το έχει ο κατασκευαστής και πάμε στο επόμενο πρόγραμμα που είναι το neutral range. Εδώ πέρα οι επιλογές είναι 1, 6%, 9, το 2, 9% και το 3, 12%. Το αφήνουμε στο 2 όπως το έχει ο κατασκευαστής και πάμε στο επόμενο πρόγραμμα, το 9 πρόγραμμα, που εδώ πέρα είναι το timing. Όπως και στο turbo είναι ο χρονισμός, ας το πούμε έτσι, δηλαδή θέλουμε χρονισμό για αρπάγματα στις χαμηλές στροφές ή για αρπάγματα στις υψηλές στροφές. Ο κατασκευαστής λοιπόν το έχει στο 5, δηλαδή το έχει περίπου στη μέση. Είναι μέχρι το 8 οι επιλογές που έχουμε και θα το αφήσουμε σε αυτό το σημείο. Το επόμενο πρόγραμμά μας είναι το 10 και είναι το rotation του κινητήρα, counterclockwise και clockwise. Το αφήνουμε όπως έχει, έτσι το έχει σετάρει ο κατασκευαστής. Και πάμε στο τελευταίο πρόγραμμα, στο 11, που εδώ πέρα έχει να κάνει με την λίπο την μπαταρία. Στο 1 είναι auto calculate, δηλαδή αναγνωρίζει το αυτοκίνητο την μπαταρία του έχουμε βάλει πάνω και κάνει το low voltage cutoff με την αναγνώριση της μπαταρίας που έχει πάνω, που αναγνώρισε δηλαδή. Καλό είναι να το αφήσουμε στο auto calculate, να την αναγνωρίζει αυτόματα την μπαταρία που του βάζουμε πάνω, γιατί διαφορετικά κάθε φορά που θα λάβει μπαταρία πρέπει να μπαίνουμε στο πρόγραμμα και να του λέμε τώρα έχω δίσελη, τώρα έχω τρίσελη, τώρα έχω τετράσελη και ούτω καθεξής. Το κακό με αυτό είναι στο auto calculate όταν κάποιος ξεχαστεί και του βάλει μια τετράσελη μπαταρία ξεφόρτιστη. Σε αυτό μπορεί ο Escape να τη διαβάσει ως τρίσελη φορτισμένη. Προσοχή λοιπόν σε αυτό, έτσι. Τις μπαταρίες που θα βάζουμε πάνω πάντοτε θα τις μετράμε, θα έχουμε ένα οργανάκι και θα μετράμε πόσο φορτισμένη είναι η μπαταρία και θα τη βάζουμε πάνω. Μην του βάλουμε καμιά ξεφόρτιστη τετράσελη και την αναγνωρίσει ως τρίσελη, γιατί θα μας τελειώσει την μπαταρία. Η μπαταρία θα φτάσει σε τέτοιο χαμηλό voltage που δεν θα ξαναδουλέψει, θα κλειδώσει. Λοιπόν, αυτό ήταν το 11ο πρόγραμμα στη θέση 1, auto calculate, και θα το αφήσουμε και αυτό σε αυτή τη θέση και πατώντας πάμε πάλι. Εδώ πέρα βλέπω έχει και 12 πρόγραμμα, το οποίο δεν το αναφέρει μέσα εδώ. Εδώ πέρα έχει μέχρι το 11. Για να δούμε τι άλλη έκπληξη θα μας δώσει. Όχι, μέχρι το 12. Θεωρώ ότι το 12 είναι το reset για να έρθει στις επιλογές του κατασκευαστή. Ας πάμε στο 12 να δούμε τι έχουμε. Value 1 και 2, 3, 4. Έχει πολλά προγράμματα. Ναι, δεν μας αναφέρει εδώ πέρα ποιο είναι το 12ο πρόγραμμα. Θα το ψάξουμε μέσα στο ίντερνετ ή μέσα στην εταιρεία την κατασκευάστρια με κάποιο email και αν είναι θα σας ενημερώσουμε. Αυτός ήταν λοιπόν και ο προγραμματισμός του με τον προγραμματιστή. Σβήνω, βγάζω τον προγραμματιστή και σας λέω πώς θα γίνει ο προγραμματισμός χειροκίνητα. Συνδέσαμε τον ανεμιστήρα πάλι στο Escape και είμαστε έτοιμοι να ξεκινήσουμε το χειροκίνητο προγραμματισμό για κάποιους που δεν έχουν προγραμματιστεί. Πάντοτε ξεκινάμε ανάβοντας το χειριστήριο και ανάβουμε και το αυτοκίνητό μας. Μας μέτρησε με 3 πράσινα beep και 3 ανάματα του LED ότι έχουμε πάλι πάνω μία 3 cell μπαταρία και είμαστε έτοιμοι για τον προγραμματισμό. Για να ξεκινήσουμε τον προγραμματισμό έχει εδώ δίπλα ένα κόκκινο κουμπάκι, το οποίο θα το κρατήσουμε πατημένο μέχρι να αρχίσει να αναβοσβήνει το πράσινο λεντάκι εδώ πέρα. Τότε θα έχουμε μπει στο χειροκίνητο προγραμματισμό. Λοιπόν, κρατάμε πατημένο το κουμπάκι. Τώρα έχουμε μπει στο προγραμματισμό. Πατάμε μία. Είμαστε στη θέση 1. Είμαστε στη θέση 2 του προγράμματος, στο δεύτερο πρόγραμμα. Στο τρίτο πρόγραμμα. 4. 5. 6,
7, 8, 9, 10, 11, 12 και ξαναγυρίσαμε στη θέση 1. Εάν θέλουμε να προγραμματίσουμε μια συγκεκριμένη θέση, π.χ. εάν θέλουμε να προγραμματίσουμε τη θέση 1, βρισκόμαστε στο πρόγραμμα 1, θα κρατήσουμε πατημένο το κουμπάκι μέχρι να μας αναβοσβήνει το κόκκινο. Μας αναβόσβησε 2 φορές το κόκκινο, που σημαίνει ότι είμαστε στο πρόγραμμα 1 στη νούμερο 2 θέση, η οποία έχει να κάνει με το forward, reverse και brakes. Εάν πατήσω μία, θα πάω στη θέση 3, που είναι forward και reverse, μπροστά και ανάποδα, όπισθεν. Άλλη μία, πάω στη θέση 1 που έχουμε μπροστά και brakes. Για να πάω στη θέση 2 που ήμουνα, το πατάω άλλη μια φορά. Έχω επιλέξει τώρα τη θέση 2 και για να το σώσω κρατάω πατημένο πάλι για 3 δευτερόλεπτα το κουμπάκι, το set, μέχρι να μου γυρίσει σε πράσινο. Έτοιμο. Αποθήκευσα τώρα το συγκεκριμένο πρόγραμμα, το πρόγραμμα 1, στη θέση 2. Λοιπόν, για να πάμε στο επόμενο πρόγραμμα, σβήσαμε και ξανανάβουμε πάλι το αυτοκίνητο. Μόλις μας έδωσε το OK με το τελευταίο πράσινο λαμπάκι, πατάμε και κρατάμε το μπουτόν προγραμματισμού μέχρι να αναβοσβήνει πράσινο. Αναβόσβησε πράσινο, το πατάμε μία, πήγαμε στο ένα πρόγραμμα. Έστω ότι θέλουμε να πάμε στο πρόγραμμα το 12. Θα πατήσουμε τόσες φορές ώστε να πάμε στο 12 πρόγραμμα. 2 πρόγραμμα, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 πρόγραμμα, 10 πρόγραμμα, 11 πρόγραμμα και μπήκα στο πρόγραμμα το 12, το οποίο είπαμε default είναι το 1. Αυτό είναι το πρόγραμμα το 2, η επιλογή 2, η επιλογή 3, η επιλογή 4 και ξαναγυρίζω πάλι στη θέση 1. Εάν θέλω να το σώσω, το κρατάω πατημένο πάλι για 3 δευτερόλεπτα και σώζω το πρόγραμμα. Εφόσον όμως δεν του έχω κάνει καμία αλλαγή, μπορώ απλά να πατήσω το κουμπί και να σβήσει. Πατάω λοιπόν το κουμπί, σβήνω το αυτοκίνητο και έχω μείνει στο πρόγραμμα 12 στη θέση 1 χωρίς να κάνω καμία αλλαγή. Και αυτό με το χειροκίνητο προγραμματισμό. Θα βάλουμε το αυτοκίνητο τώρα πάνω σε μία βάση και θα δούμε πώς δουλεύει. Το βάλαμε πάνω στη βάση για να το δοκιμάσουμε. Έχουμε ανάψει το χειριστήριό μας, είναι έτοιμο και το κουμπάκι για να ανάψει πλέον είναι εδώ. Πατάμε μία και ανάβει το κουμπάκι μας. Τα φωτάκια του είναι πολύ καλά. Νομίζω ότι είναι πολύ δυνατά. Θα κλείσω λίγο το φωτισμό του δωματίου να δούμε πόσο καλά φαίνεται. Έχει πολύ καλό φωτισμό. Πάρα πολύ καλό φωτισμό. Δεν θα μείνουμε στο σκοτάδι. Ανάβω πάλι φώτα και ξεκινάμε να του κάνουμε δοκιμές στον πάγκο. Τιμόνι πρώτα. Δεν είναι πάρα πολύ γρήγορα, αλλά δεν είναι και αργό.
Έχουμε 3S πάνω μπαταρία ακόμα. Ας πατήσουμε λίγο γκάζι. Ήρεμο ακούγεται, το γρανάζωμά του είναι ήρεμο. Πάμε και λίγο ανάποδα. Είμαστε χωρίς drag brakes. Ξαναπάμε πάλι μία μπροστά και θα πατήσουμε φρένα τώρα εμείς, χειροκίνητα. Είμαστε στο 50% ρυθμισμένα τα φρένα. Καλά είναι, άσχημα δεν είναι. Ας το δούμε και στο πλάι πώς δουλεύει το αυτοκίνητο. Έχουμε EVC, το είδατε. Γυρίζω το αυτοκίνητο και αυτόματα προσπαθεί να διορθώσει την ευθεία του αυτοκινήτου. Το βλέπετε το EVC. Το EVC λοιπόν ρυθμίζεται από εδώ. Ήταν στο 50%, τώρα το βάλω στο 0. Για να δούμε. Καμία ανταπόκριση. Ας ξαναενεργοποιήσω πάλι το EVC. Τώρα το βάλω στο 100%. Ωραίο. Άρα το όχημα έχει πάνω AVC. Το κλείνω στο 0 για να συνεχίσουμε τις δοκιμές μας. Πάμε να του κάνουμε ένα full speed να δούμε πώς δίνουν κυρόδες και πώς ακούγεται. Ήρεμο είναι. Το χειριστήριο είναι ρυθμισμένο στο 100% έτσι. Και πάμε άλλη μία. Φρένα. Πάμε και μία στο ανάποδα. Ας το πάμε και στο 50% τώρα. Και πάμε full γκάζι. Φαίνεται η διαφορά. Πάμε και στο ανάποδα. Φαίνεται η διαφορά του 50 στο 100. Ξανά πάλι στο 100, δεν βάζω το 75 το ενδιάμεσο. Αυτό και με το θέμα του χειριστηρίου, 50%, 100%, έχουμε και το ενδιάμεσο του 75%. Είπαμε για το AVC που έχει, το έχουμε βάλει τώρα στο 0. Ας δούμε και λίγο το brake rate που έχει αυτό με το κουμπάκι TST. Το βάζω στο 0, να δούμε θα έχουμε φρένα. Είναι πολύ χαμηλά τα φρένα του. Πάρα πολύ χαμηλά, κοιτάξτε να δείτε. Αργεί να φρενάρει. Φρενάρει αλλά αργεί. Το βάζω στο 100% το brake. Αμέσως. Ξανά πάλι. Αμέσως. Το αφήνω στο 50%. Εδώ τα φρένα και κάνω άλλη μια δοκιμή. Αυτό και με τα φρένα και με τη ρύθμιση του. Το επόμενο είναι το throttle trim. Είναι αυτό με το κουμπάκι. Το γυρίζω μπροστά. Αυτό βασικά είναι για να ορίσουμε την εκρά. Ξεκινήσανε οι ρόδες μόνες τους. Το γυρίζω προς τα πίσω. Δεν πάει. Για να δούμε, έχουμε ανάποδα. Δεν έχω ανάποδα, έχω μόνο μπροστά. Για να το φέρω στο κέντρο του, για να δουλεύει δηλαδή και το μπροστά και το ανάποδα, μόλις το πάω στο κέντρο, εκεί που πρέπει να είναι, θα ακούσουμε το χειριστήριο που θα κάνει ένα μικρό μπιπ. Τώρα, ας το ξανακάνουμε πάλι. Πιο κοντά στην κάμερα αυτή τη φορά. Πάει μόνο ανάποδα. Το γυρίζω
Έκανε το μπιπ. Άρα εδώ είμαστε στο κέντρο. Και έχουμε μπρος, φρένο, ανάποδα. Αυτά και με το αυτοκίνητο και τις λειτουργίες του πάνω στον πάγκο. Πάμε έξω να το τρέξουμε. Λοιπόν, βγάλαμε το laser να τη λώσει έξω. Του έχουμε ακόμα πάνω τη τρίσελη την μπαταρία για να το δοκιμάσουμε με τρίσελη μπαταρία. Το έχουμε στο 100% το γκάζι και στο 50% του έχουμε βάλει το AVC. Και θα το δοκιμάσουμε τώρα αμέσως πως δουλεύει. Ωραία που δίνουν και τα φώτα. Είναι απογευματάκι, τα φώτα δείχνουν ωραία. Άλλη μια εκκίνηση. Δεν κρατάω καθόλου τιμόνι και πατάω γκάζι να φύγει. Καθόλου τιμόνι δεν κράτησα, πήγε ευθεία. Στα αρπάγματα το έχουμε ρυθμίσει περίπου στο 50%, όχι 100% για να κάνει αρπάγματα. Τα brakes του είναι στο 50%, δεν θέλουμε δυνατά brakes, το κυκλοφοράμε σαν ένα απλό μπάκι αυτοκίνητο. Πάλι χωρίς τιμόνι, έφυγε ευθεία. Βάζουμε τετράσελη μπαταρία πάνω και ξανακάνουμε πάλι δοκιμή. Έχουμε βάλει πάνω την τετράσελη την μπαταρία και κάνουμε δοκιμή. Πρώτα ξεκινάμε με το AVC, το οποίο είναι στο 50% και χωρίς τιμόνι θα ξεκινήσουμε μια κίνηση. Να το φέρουμε λίγο στα ίσια του. Εκεί. Και πάμε να δούμε πως θα φύγει. Και βγει καλά. Τέρμα το γκάζι δεν το πατήσαμε, είναι μικρός ο χώρος και το αυτοκίνητο έχει μεγάλες δυνατότητες και μεγάλες ταχύτητες. Άλλη μια δοκιμή στο κατέβασμα χωρίς τιμόνι. Ήρθε στην ευθεία μας. Έχει δύναμη, η τετράσελη έχει πολύ δύναμη. Ας το δούμε και λίγο πως κατεβαίνει από βράχια πέτρες, από ύψωμα. Ναι, δεν έχει κανένα πρόβλημα. Ας δούμε τώρα και με το σιτάρισμα που έχει πως ανεβαίνει και βράχια. Πολύ άνετα. Πάρα πολύ άνετα. Άλλη μια κίνηση με την τετράσελη και χωρίς τιμόνι, με full γκάζι αυτή τη φορά, τέρμα το γκάζι. Φρενάρισμα και θα βγει πάνω στα κάγκελα. Ευθεία. Και άλλη μια καλή εκκίνηση. Αυτά και με την τετράσελη.